Μπορεί να γίνει μια συζήτηση που να συνενώνονται τα πάντα με έναν τρόπο και αστήρικτο. Δηλαδή, τώρα να θεωρήσουμε 2 εκατομμύρια ένα ISIS, επειδή βρίσκονται στι περιοχέ που έλεγαν το ISIS. Εμείς γνωρίσαμε άνθρωπο εκεί, από τη Ράκα, που περιέγραφε με πόνο μια ιστορία, το πόσο ο ίδιος έμεινε να πολεμήσει και προσπάθησε ταυτόχρονα η οικογένειά του να φύγει και να φτάσει κάπου να μπορέσει να ζήσει. Γιατί του δίμευσε την περιουσία του ISIS και ως κομμουνιστή το κυνηγούσε, ας πούμε, να το σκοτώσει. Δεν είναι τώρα και αστήριχτα αυτά και νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να, τέλος πάντων, να τα συζητάμε με αυτόν τον τρόπο. Ωραία, Κώστας αποσαφήνισε τη διαφοροποίηση στο θέμα αυτό. Το λόγο έχει ο Βασιλιάς Κώστας. Τρεις μικρές παρατηρήσεις πάνω στη σκοπιά του διεθνούς δικαίου, για να μην ξεφύγουμε. Καταρχάς, για να υπάρξει παραβίαση ενός κανόνα δικαίου ή μιας συμφωνίας, πρέπει να υπάρξει μια πράξη ή έσχημη παράληψη και στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου αυτό συνήθως είναι απόρρια μιας πολιτικής απόφασης που γεννάει κάποια γεγονότα, τα οποία δεν περιέχουν κυρίως επιθετικές κινήσεις. Στην περίπτωση τώρα της Συρίας δημιουργήθηκε μια ομιχλώδης κατάσταση με πληθώρα εξωτερικών παρεμβάσεων με πολυπίκυλες μορφές. Δηλαδή, μιλάμε για δράσεις που κινούνταν μεταξύ σκότους, φωτός, βασικά σπάνια φωτός, σπάνια αναδείχθηκαν ως κρατικές επίσημες πράξεις. Και για το αν θα έπρεπε να υπάρξει αυτή η παρέμβαση, προφανώς ορίζεται στο ότι στη Συρία υπήρξε καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τα οποία άλλωστε χρήζουν διεθνούς προστασίας βάσει διεθνών συνθηκών. Αν βέβαια κρινόταν ότι χρειαζόταν να υπάρξει μια τέτοια προστασία, θα έπρεπε εκ μέρους της διεθνούς κοινότητας αυτή να είναι ηχηρή, φανερή, με στρατηγική. Όμως στη Συρία είχαμε μια άλλη είδους επέμβαση, η οποία προφανώς δεν κατευθύνθηκε σε μια ειρηνευτική και προστατευτική διαδικασία, αλλά αντίθετα και με πρόσχημα την κυβερνητική καταστολή, προσπάθησε να δημιουργήσει χώρο για τα δικά της συμφέροντα. Και η κύρια δύναμη σε αυτού του είδους τη διαδικασία ήταν οι ΗΠΑ, που με μεθοδευμένη στρατηγική ενίσχυσαν σε μεγάλο βαθμό και κατεύθυναν σε μεγάλο βαθμό, αν δεν πούμε ότι γέννησαν, κάποια αντικυβερνητικά μέτωπα μεγάλης γάμας, υποστηρίζοντας ακόμα και τον ISIS σε πολύ μεγάλο βαθμό. Η έλλειψη τώρα μιας ενιαίας ολομέλειας της οποίας εκ μέρους των ΗΠΑ μπορεί να αναζητηθεί στο ζήτημα των συμφερόντων της Αμερικής, στα εμπειρία του παρελθόντος, στην πολιτική του Ομπάμα και σε πολλά άλλα. Όμως, από τη σκοπιά του διεθνούς δικαίου θα έπρεπε να αντιθεί το ερώτημα αν μια τέτοια μεθοδευμένη στρατηγική επέμβασης μπορεί να παραβλέπεται από τη διεθνή κοινότητα ως η πλήρωση της πράξης που απαιτείται για τη στοιχειοθέτηση της παρέμβασης, της παραβίασης της εθνικής κυριαρχίας της Συρίας. Σε ένα δεύτερο σημείο, τώρα διανύουμε μια κατάσταση όπου σιγά σιγά τα πράγματα δείχνουν ότι πηγαίνουν σε μια εξομάλυνση και ίσως και σε μια σταδιακή λήξη του πολέμου. Ο τρόπος τώρα όμως με τον οποίο αυτό γίνεται προμηνύει μια εξίσου δυσίωνη κατάσταση για τη χώρα της Συρίας, καθώς η μελλοντική της εθνική κυριαρχία και η αυτοδιάθεση του λαού της διακυβεύεται σε ένα τραπέζι πόκερ διεθνούς εμβέλειας με κύριους πρωταγωνιστές στη Ρωσία, το Ιράν και την Τουρκία. Αυτές τις μέρες ήταν και στην Αστάνα για διαπραγματεύσεις. Προφανώς εκεί δεν κλήθηκαν οι Κούρδοι που πολεμάνε στη Ροζάβα, μάλλον δεν είχαν ρόλο στο παιχνίδι που είχαν οι αντάρτες. Τέλος πάντων, χθες τελείωσε ο κύκλος διαπραγματεύσεων, με τους προαναφερόμενους να αρχίζουν να διαπραγματεύονται τη δημιουργία ζωνών επιρροής μέσα στη Συρία, στη νέα ματοπολεμική Συρία, που αυτό de facto δείχνει ότι η εθνική κυριαρχία είναι ένα ζήτημα το οποίο θα φανεί στο μέλλον ποιος θα την ορίζει. Η οριοθετημένη κρατική επικράτεια που αντιστοιχεί στην κρατική κυριαρχία, που είναι δομικό της συστατικό, προφανώς είναι ακόμα ρευστή στη Συρία, αλλά στη νέα κρατική μορφή που θα αναδειχθεί, να αρχίσουν να εγκαθιδρύονται μέσα στα αιματοβαμμένα χώματα της Συρίας κάποιοι νέοι άρχοντες. Και εδώ αποτελεί το δεύτερο ερώτημα, ότι μια τέτοια είδους διαφθέτηση είναι μια ολοφάνερη παραβίαση της εθνικής κυριαρχίας και της αυτοδιάθεσης. Το γράμμα του νόμου ίσως να τηρηθεί, αλλά το πνεύμα του μάλλον θα θυσιαστεί πάνω στα συμφέροντα των ισχυρών. Τρίτο και τελευταίο σημείο για
πάλι από το πιο διεθνές δικαίωμα να δούμε το εσωτερικό δίκαιο στην μεταπολεμική Συρία, γιατί όταν η εσωτερική συγκρότηση θα ξαναγίνει, θα βασιστεί σε ένα δικαιωτικό σύστημα που σε μεγάλο βαθμό απορρέει από μια θεμελιωτική βία της κυβέρνησης της Συρίας. Ο λαός έχει μεγάλες απώλειες από τον πόλεμο, υπάρχει φυγή ανθρώπων, υπάρχει, θα πω, και μία είδους πληθυσμιακή ρύθμιση. Οι αντιφρονούντες έχουν φύγει σε μεγάλο βαθμό και εν τέλει ο λαός δεν ξέρω αν θα είναι έτοιμος να μπορέσει ξανά να συσταθεί ώστε να ασκήσει το δικαίωμά του στην αυτοδιάθεση. Αλλά πιστεύω ότι ο λαός της Συρίας, που είναι αδερφικός λαός και που έχει τις ρίζες του στον κοινωνισμό για την αλληλεγγύη, θα ξαναεφέρει νέες προοπτικές, ίσως και ο Φάρος της Ροζάβα που είναι η πρωταγωνιστή στην συγκρότηση θα βοηθήσει. Αυτά, και δυστυχώς πρέπει νομίζω να επιβεβαιώσουμε το Θουκυδίδη μετά από χρόνια ότι οι συνθήκες δεσμεύουν τους αδύναμους, αλλά δεν υποχρεώνουν τους δυνατούς. Ευχαριστούμε τον κύριο Μεσσηνιά και η κυρία Βραζιτούλη Μενίρα.